λίγο. Έτσι. Πάμε. Έτσι όπως είσαι, ίσιοσε και έλα εδώ. Μόλις φτάσεις εδώ, στρίβεις και εγώ. Πάμε. Δεξιά. Πάμε. Όπα. Κάνε λίγο πίσω. Βάλε μπρος και κάνε λίγο πίσω. Όπως είσαι. Όπως είναι το τιμόνι σου, έλα πίσω. Όπως είναι, έλα πίσω. Όπως είναι. Εκεί. Πάμε κι άλλο λίγο. Όπα. Βάλε Δευτέρα. Δευτέρα, γιατί έχω γρανάζια εγώ. Βάλε Δευτέρα. Ναι. Εδώ. Πάμε. Και στρίβεις μετά μόλις σου πω. Πάμε κάτι, ρε. Και τι πατάς κάτι. Πάρε δεξιά. Από εκεί. Έλα πίσω. Όπα, ίσκωσε λίγο. Πάμε. Από εδώ. Όλο έτσι. Πάμε. Ίσκωσε. Κάνε πίσω. Έτσι όπως είσαι κάνε πίσω. Όπα. Πάρα αλλιώς και να δω. Πίσω κάνε, πίσω. Ωραία. Αριστερά, πάμε. Έλα. Στο σου. Έτσι χρονή. Πάμε. Μπράβο δεξιά. Προχώρα. Μπράβο, πέφυγε. Πάμε. Δευτέρα. Και έφυγες πάνω. Κομπλέ είμαστε κυρίες και κύριοι. Αυτό ήταν, μπράβο. Δεν ξεχάσαμε κανένα πίσω. Η παράστασή μας δεν τελείωσε. Το part 1.